Βρισκόμαστε στη γαλάζια ακτή, σε μια μεζονέτα 4 επιπέδων, με κοινόχρηστη πισίνα. Ολοκλήρωση το 2023, είναι 222 τετραγωνικά μέτρα και κοστίζει 530.000. Πάμε να τη δούμε. Βρισκόμαστε στο σαλόνι, στο κύριο χώρο του σπιτιού, το οποίο έχει το δικό του τζάκι. Και συνεχίζουμε με την κουζίνα, η οποία είναι σε open plan διάταξη, καθώς και το δικό του μπάνιο, με τις σκάλες που συνδέει το σπίτι με τους υπόλοιπους ορόφους, πρόσβαση στο ασανσέρ. Και έλα να δούμε το μπαλκόνι, το οποίο είναι το κύριο μπαλκόνι του σπιτιού και έχει απεριόριστη θέα, καθώς βλέπεις θάλασσα, βουνό και την πισίνα. Βρισκόμαστε στο πρώτο όροφο, ο οποίος έχει διέπνο δωμάτια με το μπάνιο τους, μπαλκόνια που βλέπουν στην πισίνα, και συνεχίζουμε με τον επόμενο όροφο, ο οποίος είναι και ο τελευταίος του σπιτιού, με το master υπνοδωμάτιο, που ουσιαστικά είναι η σοφίτα, το οποίο περιλαμβάνει μπάνιο και walk-in closet. Βρισκόμαστε στο κάτω όροφο του σπιτιού, ο οποίος έχει και αυτός το δικό του δωμάτιο, με τις δικές του ντουλάπες, το μπάνιο του, μια μικρή εσωτερική αποθήκη, άμεση πρόσβαση στο πάρκινγκ του σπιτιού, καθώς και πρόσβαση στον εσωτερικό κήπο. Ταυτόχρονα συνδέεται με το ασανσέρ και τις σκάλες όλου του υπόλοιπου ακινήτου. Το σπίτι επιπλέον διαθέτει υπόγειο πάρκινγκ, εσωτερική αποθήκη, εσωτερικό ασανσέρ, διπλά τζάμια, air condition, ηλιακό θερμοσύφωνα, αντιλίες θερμότητας, πόρτα ασφαλείας, συναγερμό και φυσικά κοινόχρηστη πισίνα. Αν θέλεις να βρίσκεσαι 25 λεπτά από τη Γλυφάδα και να συνδυάζεις πολυτέλεια και ησυχία, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας.